με τυραννάς, πες πως μ' αγαπάς, αχ δε με πονάς. Ευχαριστούμε πολύ. Βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα, γεμάτα αναμνήσεις. Θυμάμαι ακόμα και πονώ το τελευταίο δειλινό, το τελευταίο δειλινό και μ' αφήσεις. Ήλιο βασιλέματα γεμάτα να ξεχαστά, δειλινά ξεχαστά, δειλινά ξεχαστά μες στα στενά σοκάκια. Τώρα με άλλη αγκαλιά περνά στα στέκια τα παλιά, περνά στα στέκια τα παλιά κι εγώ πίνω φαρμάκια. Δειλινά ξεχαστά μες στα στενά σοκάκια. Βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα και τι δε μου θυμίζουν. Και καθώς πέφτει η βραδιά την έρημη μου την καρδιά, την έρημη μου την καρδιά, ξεσκίζουν. Ήλιο βασιλέματα και τι δε μου θυμίζουν. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Εκείνη την εποχή που τελειωμό δεν είχε, ο Καζαντζίδης πήρε πάνω του όλο το ψυχολογικό και συναισθηματικό φορτίο της φτωχολογιάς, με τους στίχους του Βίρβου και του Κολοκοτρώνη και τη μουσική του Δερβενιώτη και των άλλων σπουδαίων δημιουργών, τραγούδησε ό,τι πιο βαρύ και ασήκωτο κουβαλούσε η ψυχή των ανθρώπων της εποχής. Κανένας άλλος δεν τραγούδησε τόσο πιστικά για το δράμα του ξερίζωμού, για το μόχθο του μεροκαματιάρη και το μαράζι της αγάπης σε καιρούς που η κοινωνική αδικία ξεχύλιζε. Η φωνή του, κρυστάλλινη και αρενοπή, ταυτίζεται με τις αγωνίες της βιοπάλης, γίνεται ένα με τη μοίρα της Ελλάδας. Ο Καζαντζίδης, με βήματα σταθερά, θεμελιώνει το γνήσιο λαϊκό τραγούδι, ενώ ο ίδιος παίρνει ξεχωριστή θέση στην καρδιά ενός λαού που τον λατρεύει. Αποκλήρωσα αυτή την κοινωνία,
σαν τα έρημα πουλιά. Μέρα στη σκληρή παρανομία, νύχτα στα υπόγεια καπηλιά. Ένας απόκληρος, ένας ξεριζωμένος απ' το Θεό και απ' τους ανθρώπους ξεγραμμένος. Μαύρη μου κατάντια, όποιος ξέρει, στη μάνα μου ποτέ να μην το πει. Αν μάθει ότι είμαι ένα κουρέλι, η δόλια θα πεθάνει από τροπή. Ένας αποκληρός, ένας ξεριζωμένος απ' το Θεό και απ' τους ανθρώπους ξεγραμμένος. Πιο μαύρο κι απ' τη μαύρη τη ψυχή μου, το τέλος μου θα είναι στη ζωή. Θα βρούνε πεταμένο το κορμί μου μαζί με τα σκουπίδια ένα πρωί. Ευχαριστούμε πολύ. Στα χρόνια αυτά, ο Στέλιος Καζαντζίδης εδραιώνεται στη συνείδηση των απλών ανθρώπων και η δημοτικότητά του παίρνει πρωτοφανείς διαστάσεις. Ο μύθος του φτερουγίζει στους όπου γης Έλληνες και το τραγούδι γίνεται βάλσαμο και αγίασμα στη ψυχή της φτωχολογιάς. Το 1959 η Μαντουμπάλα κυκλοφορεί σε δίσκο, ύστερα από απέτηση της Κυραγεστημανής, που είναι ο αυστηρότερος κριτής σε όλα τα τραγούδια του. Ωστόσο, τον πρώτο καιρό κανείς δεν διακρίνει την αξία του τραγουδιού της δεύτερης πλευράς του δίσκου, «Δύο πόρτες έχει η ζωή», γραμμένα από την Ευτυχία Παπαγιανοπούλου σε πολύ δύσκολες ώρες. Η επιτυχία ανατρέπει όλες τις προβλέψεις, καθώς οι πωλήσεις φτάνουν τις 96.000 αντίτυπα, σπάζοντας το ρεκόρ των 45.000 που είχε ως τότε το γαρίφαλο σταυτή, τον Χατζηδάκη Σακελάρη. Τα τραγούδια μου, Γιώργο, είναι όλα αξιόλογα, όλα κρύβουν μέσα κάποια ιστορία ανθρώπινη. Όμως αυτά που τα θεωρώ κορονίδες στο ρεπερτόριο μου όλο είναι το «Δύο πόρτες έχει ζωή», αυτό το καθαρά φιλοσοφημένο τραγούδι της μεγάλης της Παπαγιανοπούλου, της Ευτυχίας. Η μουσική. Η μουσική είναι δική μου. Ευχαριστώ. Επίσης το «Μανούλα θα φύγω, μην κλάψεις για μένα». Πάλι η στίχη είναι της Παπαγιανοπούλου, η μουσική δική μου. Τελευταίο βράδυ μου απόψε το περνάω, η
όσοι με πικράναν πολύ, τώρα που φεύγω απ' τη ζωή. Όλους τους συμπονάω. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια να βγει. Εκεί που πάω με περνά το δάκρυ και ο πόνος. Τα βάσανα και οι καημοί εδώ θα μείνουν στη ζωή. Κι εγώ θα φύγω μόνος. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια να βγει. Δυο πόρτες έχει η ζωή, άνοιξα μια και φύγα. Σεριάνισα ένα πρωινό κι ώσπου να έρθει το δειλινό. Από την όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια να βγει. Σαν λουλούδι κάποιο χέρι θα μας κόψει μια να βγει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλάψεις για μένα, μοίρα το γράφει μονάχος να ζω. Το μίσος του κόσμου με δέρνει σκληρά και φεύγω με πίκρα στα ξένα. Το μίσος του κόσμου με δέρνει σκληρά και φεύγω με πίκρα στα ξένα. Μα δίκησαν μάνα
βάρια με πληγώσα και ό,τι αγαπούσα το έχασα πια. Το παιδί σου δεν είδε χαρά και φεύγει για πάντα στα ξένα. Ποτέ το παιδί σου δεν είδε χαρά και φεύγει για πάντα στα ξένα. Τρες αναμνήσεις μαζί μου θα πάρω στα ξένα που θα με ρημάδι θα ζω. Παιδί πια δε θα έχεις μανούλα γλυκιά, εκεί θα πεθάνω στα ξένα. Παιδί πια δε θα έχεις μανούλα γλυκιά, εκεί θα πεθάνω στα ξένα. Ευχαριστούμε πολύ. Έπειτα από αυτές τις τεράστιες επιτυχίες, τα πρώτα δισκογραφικά σύννεφα εμφανίζονται στη ζωή του Στέλιου, που θα μείνει πιστός στις αρχές του και θα τα βάλει με τα ισχυρά κυκλώματα, αμφισβητώντας το αυταρχικό καθεστώς που επικρατούσε στη δισκογραφία. Ο αγώνας μου, Γιώργο, ενάντια στις εταιρείες είναι γνωστός. Και ξέρεις κάτι, δεν ξεκίνησα από οικονομικά συμφέροντα. Δεν μπορούσα όμως και δεν μπορώ ακόμα να ανεχθώ αυτού του είδους εκμετάλλευση. Παραδείγματος χάρη, το τραγούδι «Δυο πόρτες έχει ζωή», για να γίνω πιο σαφής έτσι, πούλησε γύρω στους 500.000 δίσκους. Ξέρεις τι πήρα εγώ από αυτή την επιτυχία, που είναι η στίχη της Παπαγιανοπούλου και η μουσική δική μου? Μόνον 860 δραχμές. Και η εταιρεία? Η εταιρεία πρέπει να κέρδισε γύρω στα 8 με 10 εκατομμύρια. Αν ήξερα ότι τα κέρδη αυτά διατίθενται για την πρόοδο του τραγουδιού ή για την καλυτέρευση της μοίρας των συναδέλφων μου, που οπωσδήποτε ήταν σε χειρότερη μοίρα από μένα, θα το ανεχόμουν. Όμως όλα αυτά τα χρήματα τα καρπούνται οι κύριοι, θησαυρίζουν, γι' αυτό και αναγκάστηκα κάποτε και μίλησα για ποσοστά. Στις εταιρείες? Βεβαίως. Όταν λοιπόν πρωτοείπα τη λέξη αυτή, ότι θέλω ποσοστά από τον κάθε δίσκο μου που πουλιέται, τρόμαξαν. Μου λένε, πρόσεξε καλά, αυτή τη λέξη να μην την ξαναπείς. Αρχές του 1960, που λύγει το συμβόλαιό του με την Κολούμπια, ο Στέλιος θέτει όρους για το επόμενο που τρομάζουν την εταιρεία. Απαιτεί λογικά ποσοστά των πωλήσεων και ζητάει διαφάνεια της διακίνησης των δίσκων του. Ο Τάκης Λαμπρόπουλος αρνείται κάθε συζήτηση και εκείνος αποφασίζει να αλλάξει εταιρεία. Έπειτα από κάποιο χρονικό διάστημα, στην RCA Victor, όπου ο Καζαντζίδης συνεχίζει τις επιτυχίες, η Κολάμπια ξεκινάει δικαστικό αγώνα, υποστηρίζοντας ότι δεν έχουν το δικαίωμα να κυκλοφορήσουν δίσκους. Η ταλαιπωρία αυτή θα τελειώσει με τον Καζαντζίδη να ξαναγυρίζει στην Κολάμπια, η οποία ανταποκρίνεται μερικώς στις απαιτήσεις του. Για πρώτη φορά, συμφωνούνται ποσοστά πωλήσεων δίσκων και η εταιρεία υπόσχεται διαφάνεια στη διαχείριση. Στις αρχές της δεκαετίας του 60, η κινηματογραφική τέχνη στρέφει το ενδιαφέρον της στο διάσημο φωνητικό ζευγάρι. Κατά την προβολή της ταινίας «Η κυρία Δήμαρχος»,
Οι θαυμαστές τους δημιουργούν ουρές έξω από τις αίθουσες και η ζιγκουάλα καθυλώνει τους θεατές. Ziguala, ziguala. Το ήλιο στο φεγγάρι και να πιωθεί του. Τα τους.